Σκηνή πρώτη, λήψη 3. Πάμε. Μάγκες, έχουμε εξελιχθεί. Φαίνεται και σε αυτό το βίντεο, θα φανεί σίγουρα, παιδιά, ότι η παραγωγή έχει βάλει τα μέσα και έχει αναβαθμιστεί το κανάλι. Πήραμε κάμερα 1, κάμερα 2, φώτα, γιατί φαίνεται, νομίζω, και είναι ορατό ότι τα φώτα πλέον έχει παίξει μπαλίτσα. Έχει γίνει τρελή μπαλίτσα στα φώτα. Έχουμε αλλάξει σκηνικό. Δεν ήμασταν εκεί που ήμασταν. Έχουμε πάει ανανεωθεί σε ένα καλύτερο σκηνικό. Και εσείς ακόμα δεν έχετε κάνει subscribe. Δεν έχετε βάλει buy my coffee. Ένα καφέ να πάρω. Έχω δώσει τόσα λεφτά και €1 δεν έχω πάρει πίσω, ρε παιδιά. Τι θα γίνει? Buy my coffee. Buy my coffee now. Έχει εντρυφήσει πάρα πολύ η παραγωγή για αυτό το βίντεο, το σημερινό. Έχει κάτσει και έχει κάνει 3 μήνες σε αυτή την εφαρμογή ο καθένας τους χρήση. Μπήκαν στις αξιολογήσεις της εφαρμογής για να δουν τι παίζει. Μου βρήκαν τα διαμαντάκια, μου τα στείλανε και τώρα θα τα δούμε όλα μαζί, για πρώτη φορά εγώ, και θα τα σχολιάσουμε. Αξιολογήσεις στο Tinder, μήπως βρω το τέρι που ζητάω. Μα συχνά στο τοίχο το κεφάλι μου χτυπάω και στο τέλος πάλι μόνος μου γυρνάω. Τους ζητάω εδώ και 20 μέρες να σβήσουν τον λογαριασμό μου γιατί με χάκαραν και δεν έχω πρόσβαση και δεν... Ξέρεις ποιο με νευριάζει με την παραγωγή όμως? Ότι μου βάζει πάντα σε κάθε επόμενο βίντεο να διαβάζω. Επίτηδες μου το κάνει. Πώς θα το κάνω? Θες να βάλω AI φωνή να το διαβάσει αυτό? Βάζω το. Θες να βάλω AI φωνή να το διαβάσω? Όχι. Θα αποδείξω στον κόσμο που με παρακολουθεί. Του ζητάω εδώ και 20 μέρες να σβήσουν το λογαριασμό μου γιατί με χάκαραν και δεν έχω πρόσβαση και μου απαντάνε μόνο με αυτόματα μηνύματα. Όσες φορές και αν μου απάντησε πραγματικός εκπρόσωπος, μου έλεγε να πάω σε άλλο σύνδεσμο, να υποβάλω την ένστασή μου, ενώ ξέρει πως δεν μπορώ να συνδεθώ καν στο λογαριασμό μου, καθώς όπως είπα και πιο πάνω με χάκαραν. Θέλετε παρακαλώ να με βοηθήσετε? Αυτό είναι το πρόβλημα. Ναι. Οκ, η εφαρμογή κρασάρει, μπαγκάρει. Και οι προγραμματιστές, μπράβο. Δεν ασχολούνται και πολύ. Ναι. Γιατί πιστεύεις έχουν βρει αυτοί οι μάτς? Ματσάρουν αυτοί. Ματσάρουν αυτοί και ματσάρουν οι ίδιοι. Ξέρεις τι κάνουν? Βλέπουν λογαριασμούς που έχουν πάρα πολλά μηνύματα, πάρα πολλά μάτς και τρελή απήχηση. Ναι. Και τους χακάρουν οι ίδιοι για να βγουν ραντεβού με τους γκόμενους. Σωστό. Δηλαδή εγώ θα φτιάξω ένα account, θα δουν πόσο όμορφος είμαι και θα έρθει ο προγραμματιστής, ο Ταμτάκος, να μου κλέψει το account, ενώ έχω χιλιάδες απηχήσεις σε γυναίκες. Γι' αυτό δεν βοηθάμε. Για να μην εγώ κάνω από αυτός. Γι' αυτό δεν ανοίγω τέτοιες εφαρμογές, γιατί. Άντε να εξηγήσω εγώ τη Λιλία ότι δεν είμαι βάτραχος. Δεν είμαι ελέφαντας. Δεν είμαι ελέφαντας. Δεν είμαι βάτραχος. Ο άλλος γράφει, όχι καλή. Δεν με ταιριάζει με τέρια. Και τι με ταιριάζει, ρε? Με τι τον ταιριάζει? Αυτός δεν ξέρει προγραμματισμό. Γι' αυτό δεν τον ταιριάζει. Αυτόν μπορεί να τον ταιριάζει μόνο με ανθρώπους. Τι εννοείς? Μπορεί να μην τον ταιριάζει με τέρια, να τον ταιριάζει μόνο με ανθρώπους. Ναι, θέλω τέρια. Αλλά δεν έχει τέρια, έχει μόνο ανθρώπους. Έχει άντρες και γυναίκες. Πού τα τέρια? Πού είναι τα τέρια μου? Αυτός μπορεί να ζητήσει λεφτά πίσω. Μπορεί. Γιατί αν η εφαρμογή λέει ότι θα σου βρω τέρι, το τέρι σημαίνει ότι θα μου βρει τέρι, όχι γυναίκα και κάτι. Θέλω τέρια. Κατάλαβες? Οπότε θα κάνει μήνυση στην εφαρμογή. Ας το κοιτάξει ο φίλος μας, μπορεί να πάρει λεφτά. Πάμε next. Ο φίλος μας εδώ λέει ότι έχει πάρα πολλά ψεύτικα προφίλ και ανηλικρινείς χρήστες. Δηλαδή, τώρα ρε φίλε, θα σου ρωτήσω κάτι άλλο. Μπαίνεις σε αυτή την εφαρμογή, ρε φίλε, και σκέφτεσαι, θα βρω κάποιον να μου μιλάει, να βγω, να κάνω, να ράνω. Τι περιμένεις? Εγώ θέλω να εστιάσουμε στο ανηλικρινείς χρήστες. Δηλαδή, τι μπορεί να συνέβη και να είναι τόσο. Τι είναι η ανηλικρίνεια, δηλαδή? Τύπου. Έστειλε μια φωτογραφία μεγάλη και από κοντά την είδε μικρή. Τη φωτογραφία. Τη φωτογραφία. Και εγώ το έχω πάθει αυτό. Και εγώ το έχω πάθει. Σου έχουν στείλει μικρή. Όχι. Πήγες και ήταν μεγάλη. Και πάμε next. Ποτέ όμως αυτός μπαίνει έξαλλος. Αν δεν πληρώσεις, δεν πρόκειται ποτέ να βρεις κάτι αξιόλογο. Ακόμα και όταν πληρώσεις, υποτιμούν την πραγματικότητα και σου προτείνουν μόνο άτομα που δεν είναι καν στα κυβικά σου. Ρε Στάθη for life. Δηλαδή, τι θες να μας πεις? Ότι δεν είναι στα κυβικά σου?
Και τι είναι στα κυβικά του. Βασικά δεν μας αναλύει τι είναι στα κυβικά του. Μπορεί να είναι πολύ πιο όμορφος από αυτόν και να νιώθει μειονεκτικά με τον εαυτό του. Ή θα μπορούσε να είναι ο Στάθης πολύ όμορφος και να τον υποτιμά το ίδιο το Tinder, η ίδια εφαρμογή, ώστε να το δείχνει πιο άσχημο και να τον υποβιβάζει. Πάμε next. Δεν αξίζει. Ό,τι χειρότερο, μην το κατεβάσετε. Ζητάει πολλά λεφτά, τράβηξε λεφτά χωρίς να το επιλέξω εγώ. Χωρίς να το επιλέξω εγώ. Αυτό τράβηξε μόνο του. Μπήκα στην εφαρμογή και πατήθηκε μόνο του. Έκανε εκεί που έγραφε πλήρωσε τέτοιο, έκανε μόνο του tap. Ναι. Υποτιμούν την νοημοσύνη των ανθρώπων εδώ πέρα, τους κλέβουν. Πατούσε μόνο του ό,τι να είναι και έβαζε κατά λάθος την κάρτα της εθνικής, το έβαλε κατά λάθος. Έβαλε και το CCV και τον αριθμό του μεγάλου. Ξαφνικά ξεκινάει το κινητό και κάνει τρέλα πράγματα. Ναι. Βγάζει αριθμούς, βάζει CCV, βάζει PIN της εθνικής, πατάει αποδοχή της μεταφοράς των χρημάτων. Έχει φτάσει η τεχνολογία στο έπακρο. Πάμε next. Fake. Προσοχή. Μέσα εμφανίζεται μια Ιωάννα Αποκαλυθιά 43 ετών. Είναι ψεύτικο προφίλ και συλλέγει πληροφορίες. Αναφορά. Δηλαδή, εδώ τι θέλετε να μας πει ο Παντελής, ότι η Ιωάννα τι πληροφορίες μπορεί να αντιλήσει από τον Παντελή. Τι πληροφορίες είναι τόσο σημαντικές που μπορεί να αντιλήσει μέσα στο Tinder. Τι μπορεί να ρώτησε τον Παντελή, τι μπορεί να τον ρώτησε δηλαδή, και να είπε μα συλλέγει πληροφορίες αυτή. Αυτή συλλέγει πληροφορίες σίγουρα. Μπορεί η Ιωάννα να του ζήτησε, ξέρω εγώ, τι δουλειά κάνει. Και αυτός να είπε, όπα, μας πιάσανε, εφορία. Ήρθε η εφορία εδώ και τώρα θα πληρώσουμε τα μαλλιοκέφαλά μας. Ναι, μια Ιωάννα αυτή, άμα ρωτήσει κανένα περίεργο τι δουλειά κάνετε, μακριά, γιατί η εφορία. Πάμε next. Εδώ ο φίλος μας ο Τάκης, απάτη. Μην μου ξαναστείλετε μήνυμα, μου φάγατε τόσα λεφτά, τζάμπα, ούτε ένα ραντεβού δεν ξαναπληρώνω, τέλος. Έχει δίκιο ο Τάκης. Και έχουμε μια αποκλειστική συζήτηση του Τάκη. Εδώ, τώρα. Στην παραγωγή την έχουμε βρει. Έχουμε ψάξει ποιος είναι ο Τάκης, έχουμε βρει τις συζητήσεις που έκανε μέσω Tinder. Αυτοί είμαστε. Για τόσο μεγάλο κανάλι μιλάμε και αυτά τα πράγματα κάνουμε εδώ πέρα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Στείλε μου το στήθος σου. Να το πάλι. Ούτε ένα μάτς. Δεν ξαναπληρώνω ποτέ. Τι λάθος λέω, τι λάθος κάνω σε αυτή την κολεφαρμογή και δεν ματσάρω ποτέ. Έχω ρίξει όλη μου την περιουσία σε αυτή την εφαρμογή. Μπας και ματσάρω μια φορά και βγουν και ένα ραντεβού. Μην μου ξαναστείλετε μήνυμα. Μήνυμα με εμένα δεν μου ξαναστείλετε. Με αλφαγιώτα όμως. Αν μου ξαναστείλετε με αλφαγιώτα, τέλος. Αν μου ξαναστείλετε με να μου ξαναστείλετε. Εντάξει. Πάμε next. Δεν είναι site γνωριμιών, λέει ο Εμμανουήλ. Το 69 κιόλας, περίεργος τους. Θεωρώ ότι δεν είναι πλατφόρμα γνωριμιών, είναι πέσιμο για bitcoin. Καμιά σχέση με γνωριμίες. Δηλαδή ότι το έχει πάει αλλού το θέμα. Δεν ξέρω πώς έχει βρει το πέσιμο με το Tinder του bitcoin, το πέσιμο, με το Tinder να το βάλει σε μια ευθεία και να πει όπα, εδώ είμαστε, κάτι παίζουν οικονομικά μέσα. Ίσως θα μπορούσε, γιατί αν είχε μιλήσει με το Βιγουβουγού, με τον Τάκη, που μόνο πληρώνανε και δεν παίρνανε τίποτα, στην ουσία αυξάνανε τη μετοχή του Tinder και έτσι έπεφτε του bitcoin. Συνωμοσιολόγος είναι ο Εμμανουήλ, δεν είναι σοβαρή αποκάλυψη, δηλαδή ρίχνει όντως. Θα μπορούσε το Tinder να φτάσει το bitcoin. Μήπως εννοεί να κάνουμε πέσιμο στο bitcoin, να προσπαθούν οι άνθρωποι να πέσουν στο bitcoin. Μήπως ο φίλος μας ήταν όντως τόσο ψαγμένος και δεν ήταν τόσο τρελός αυτά που έλεγε. Μήπως όντως βρήκε μια κοπέλα και έχει σταματήσει να ασχολείται. Μήπως το έχει αφήσει και ασχολείται πλέον με bitcoin. Μήπως τον χακάρανε οι προγραμματιστές. Μήπως οι προγραμματιστές πήγαν να του κλέψουν την κοπέλα και τελικά πέσα σε φοριακό. Μήπως όλο αυτό είναι μια συνωμοσία δεύτερη και έχει αποκαλύψει δύο συνωμοσίες. Μήπως αυτό είναι ένα μεγάλο κεφάλι, ένας εγκέφαλος της NASA που βρίσκεται μέσα στην Ελλάδα και δεν τον εκμεταλλευόμαστε. Μήπως αυτή είναι η Ελλάδα μας. Τα αφήνω πάνω σας. Αναρωτηθείτε.
What the hell? Το ξέρεις ότι πριν 10 χρόνια, άμα κοιτάξεις τον ουρανό, θα δεις ότι δεν ήταν έτσι. Το ξέρεις. Και αυτά είναι όντως πράγματα που έχουν πει οι άνθρωποι. Το ξέρεις. Ότι πριν 10 χρόνια, άμα κοιτάξεις τον ουρανό, δεν ήταν έτσι. Ήταν τα σύννεφα πιο μαζεμένα. Μην το αναφέρεις στο βίντεο αυτό. Ποιο? Τώρα θα καταλάβουν ότι το ξέρουμε αυτό που λες. Βέβαια, αυτό το λέω για εσάς το λέω. Μεταξύ μας να μιλάμε. Δεν το βάλουμε. Να συζητάμε, μην το βάλεις. Για τέλος σας έχουμε και μια καλή εξολόγηση. Να είναι καλά το Tinder, βρήκα Tinder. Από την Ελένη VL. 5 αστέρια και καρδούλες. Βρήκε Tinder το κορίτσι. Αυτό ήταν το βίντεο, μάγκες. Τα λέμε στο επόμενο. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe, like, καμπανάκι. Θα μας άρεσε πάρα πολύ να μάθουμε και τις δικές σας ιστορίες. Και τα λέμε στο επόμενο. Do something. Only fat girls. Do something. Only fat girls like me. Oh no.